Γιατί πληρώνει ο Οδυσσέας για σφάλματα του πατέρα του και του παππού του. Το θεωρούσε απαράδεκτο. Και θεωρούσε υπέτειους στους θεούς. Τι είναι η έννοια, τι είναι η θυσία. Έτσι σκεφτόντουσαν. Είχαν δηλαδή, να σας δώσω, οι άνθρωποι ήταν δυσυντέμονες. Προσέχανε τα πάντα. Γιατί όμως, δεν ήταν αφελείς. Το έκαναν από αφέλεια. Ότι δεν ξέραν τι γίνεται. Ήταν αμόρφωτοι, σα ίσα. Είχαν τη βαθύτατη παραδείγματος χάρη πεποίθηση ότι το θείο κρύπτεται στη φύση μέσα. Ο Ηράκλειτος το λέει πολύ καθαρά. Φύσης κρύπτεστε φιλή. Της αρέσει να κρύβεται η φύση. Ψάχναν λοιπόν να δούνε με το θρώισμα πώς εκφράζεται αυτό το θείο. Να δούνε το θρώισμα των φύλων και τα λοιπά, το ένα και το άλλο, να καταλάβουν. Αυτή ήταν η ιστορία. Και κάπως έτσι μπαίνουμε στην ελληνιστική περίοδο. Ξεκινάει από το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου και καταλήγει στο 30 π.Χ. τη χρονολογία που έπεσε και το τελευταίο, πώς το λένε, Βασίλειο. Μπράβο. Το τελευταίο βασίλειο εδώ του Πτολεμαίου, τον Πτολεμαίο. Έτσι, της Αιγύπτου. Λοιπόν, εδώ συμβαίνει το εξής. Εισέρχεται η θρησκεία στην περίοδο αυτή λαβωμένη ήδη από τα βέλη που έλαβε από τη φιλοσοφία και την τέχνη. Έτσι, δεν είναι η ευλάβεια ήδη που είχε την αρχαϊκή περίοδο, είναι ξεπέσει ήδη. Και τώρα συμβαίνει το εξής. Με επιτρέψτε να καθίσω λιγάκι. Συμβαίνει το εξής. Πέθανε στη Βαβυλώνα ο Μέγας Αλέξανδρος το 323. Δεν άφησε διαδόχους. Δεν άφησε μια διαθήκη που να λέει εγώ ορίζω τον τάδε. Στη Μακεδονία, στην Πέλα, πες τα κορίτσια να ανοίξουν. Στην Πέλα ήταν ο Αντίπατος. Όταν λοιπόν έγινε γνωστό στην Αθήνα, στην Ελλάδα γενικά, ότι ο Αλέξανδρος πέθανε, οι Αθηναίοι μάζεψαν όσους συμμάχους και μπορούσαν και κηρύξαν τον πόλεμο κατά της Μακεδονίας, να απαλλαγούν από το μακεδονικό ζυγό. Αποτέλεσμα την ερχόμενη χρονιά, το 322, ιτήθησαν οι Αθηναίοι κατά κράτος από τους Μακεδόνες, από τα στρατεύματα του Αντίπατου. Ιτήθηκαν κανονικά και πολύ επώδυνα για τους Αθηναίους. Διότι ήρθαν στην Αθήνα οι νικητές, επέβαλαν τυραννία και εγκαθιστούν φρουρά στο λόφο της Μουνιχίας, στον Πειραιά, στο λόφο του προφήτη Ηλία, εδώ το δικό μας, στο Σούνιο και στην Αίγινα, ούτως ώστε να ελέγχουν τα πάντα. Καταλαβαίνετε τώρα μία πόλη σαν την Αθήνα, με την ιστορία της, με την εκκλησία του Δήμου κτλ. Να έχει φρουρά το σβέρτο της. Μακεδονική και ισχυρή φρουρά. Λοιπόν, συνεχίστηκε έτσι και επειδή δεν υπήρχε διάδοχος για να αναλάβει όλο το βασίλειο, περιμένανε να γεννηθεί ο γιος του Αλεξάνδρου Απειροξάνου, ο οποίος γεννήθηκε 2 μήνες μετά, και ο Περδίκας τον εκαθάρισε και Πειροξάνα και τον γιο όλους. Και άρχισαν μεταξύ τους οι στρατηγοί να τρώγονται. Μέχρι που και ο Αντίπατρος το 6 ανακήρυξε τον εαυτό του αυτοκράτορα. Όλο το κτίσιο μας. Οπότε όλοι οι άλλοι ενωθήκανε και το 301 π.Χ. γίνεται η μάχη, η αποφασιστική στην Υψώ της Φρυγίας. Η Φρυγία είναι απέναντι στη Μικρασία, απέναντι από τα Δαρδανέλια. Εκεί μέσα είναι η Φρυγία. Και εκεί είναι και η Υψώ. Η μάχη λοιπόν της Υψού είναι μεγάλη σημασία, διότι απέδωσε 4 μεγάλα βασίλεια.
το βασίλειο της Μακεδονίας, το βασίλειο της Αιγύπτου και το βασίλειο της Συρίας, το οποίο το βασίλειο της Συρίας επεκτείνεται μέχρι της Ινδίας. Τεράστιο βασίλειο. Στη μεν Μακεδονία βασιλιάς ήταν ο Κάσανδρος, στην Αίγυπτο ο Πτολεμαίος και στην Συρία ο Σέλευκος. Ο Σέλευκος 20 χρόνια μετά διόρισε το Φιλέτερο, έναν στρατηγό Μακεδόνα, βασιλιά του βασιλείου της Περγάμου. Τότε δημιουργήθηκε το... Είχαν δε συμφωνήσει αυτοί όλοι να σέβεται ο ένας τον άλλον, να μην έχουν εχθροπραξίες πλέον. Βέβαια, Έλληνες είμαστε, μετά από λίγο ξαναρχίσαμε τα ίδια και τα ίδια, ο συνήθως κτλ. Λοιπόν, η μεν Μακεδονία είχε πρωτεύουσα την Πέλα, η δε Συρία την Αντιόχεια, η Πέργαμος ήταν το βασίλειο της Περγάμου και η Αίγυπτος την Αλεξάνδρεια. Λοιπόν, αυτά. Τώρα πάμε παρακάτω, να δείτε το εξής. Εδώ είναι μια πιο παραστατική, κατά τη διάστημα από το 301 μέχρι το 30 μετά Χριστό, άλλαξε πολύ ο χάρτης. Αλλά εδώ βάλαμε ένα χάρτη για να καταλάβετε. Κοιτάξτε τώρα περί τίνος πρόκειται. Είχαμε τις πόλεις τις ελληνικές, έτσι δεν είναι, που μέχρι την ελληνιστική περίοδο λειτουργούσαν κανονικά. Μπορεί να είχαν μερικές μακεδονικές η κυριαρχία, αλλά λειτουργούσαν. Δεν μπορούσε να κάνει πόλεμο, αλλά η εκκλησία του Δήμου λειτουργούσε κανονικά, όλα λειτουργούσαν. Τώρα λοιπόν δημιουργείται ένα μεγάλα κράτη γύρω από την Ελλάδα και τις πόλεις ελληνικές. Τεράστια, πρωτόγνωρο για την εποχή. Και μάλιστα είναι ελληνικά, είναι από Μακεδόνες. Επομένως, τι συνέπεια έχει αυτό? Υποβάθμιση των πόλεων. Οι πόλεις πλέον χάνουν την αξία. Και από τότε οι πόλεις ποτέ στην ιστορία δεν θα ξαναγίνουν όπως ήταν στην αρχαιότητα. Χάνοντας την αξία τους και χάνοντας το κύρος τους, υποβαθμίζονται τα πάντα. Η φιλοσοφία, η τέχνη και η θρησκεία. Το καταλαβαίνετε? Είναι δηλαδή μια αλυσίδα. Εγώ προσπαθώ να σας δώσω να καταλάβετε πώς επί αιώνες εξελίχθηκε και αλλάχθηκε η θρησκεία. Διότι ακούγονται κάτι ανοησίες, οι οποίες είναι εξωφρενικές, δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Αυτό δεν έγινε από μια μέρα στην άλλη. Οι θρησκείες δεν αλλάζουν με προεδρικό διάταγμα ή με αυτοκρατορικό διάταγμα. Θέλει χρόνο για να γίνει αυτή η αλλαγή. Λοιπόν, επομένως έχουμε σε αυτή την περίοδο την πτώση της έννοιας της πόλης. Και η τέχνη βέβαια δεν είναι η ίδια όπως ήταν στην κλασική περίοδο, που ήταν το ιδεώδες. Εδώ ένα έργο της περίοδου αυτής, της ελληνιστικής, η ελληνιστική περίοδος, η τέχνη στην ελληνική ενδιαφέρεται περισσότερο για πραγματικά πράγματα. Γίνεται πιο προσιτή σε καθημερινές σκηνές και φεύγει το ιδεατό του κλασικισμού. Και πάμε στη Ρωμαϊκή εποχή, η οποία ξεκινά το 30 και βάζω το 330 που έγιναν τα εγγένεια της Κωνσταντινούπολης. Πολλοί βάζουν το 324 που έγινε η μεταφορά στην... Εγώ έβαλα το 330, δεν αλλάζει και τίποτα. Λοιπόν, εδώ έχουμε το εξής φαινόμενο. Υπόδουλοι οι Έλληνες στους Ρωμαίους, έτσι, έχουν από το 2ο αιώνα π.Χ. τα μισά του αιώνα έχουν υποδηλωθεί στους Ρωμαίους. Επομένως, ο αυτοκράτορ μιλάει, ο αυτοκράτορ διατάζει. Δεν έχει πλέον ότι είναι η εκκλησία του Δήμου, είναι μόνο για έτσι,
τα τυπικά. Αρχίζει ο κόσμος όλοι, και οι Ρωμαίοι και οι Έλληνες, να αναζητούν άλλες θεότητες διαφορετικές, λίγο πιο παρηγορητικές από αυτές που υπήρχαν μέχρι τότε. Έσφαλες θα σε τιμωρήσουν. Θέλανε άλλη μορφή θεότητα. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε οι Αιγυπτιακές θεότητες, η Ίσις και η Σάραπης. Η Ίσις είχε τόση μεγάλη πέραση στην εποχή εκείνη, που οι κοπέλες και οι κυρίες μιμούνται την κόμωσή της. Αυτή που βλέπετε εκεί, έτσι, αυτή την κόμωση είχαν όλες οι Ελληνίδες. Ήταν πολύ της μόδας. Τόσο αγαπητή είχε εκείνη. Εδώ έχουμε το Αρχαιολογικό Μουσείο του Πειραιά, το οποίο είναι μία αναπαράσταση της μητέρας των Θεών, της Κιβέλης, η οποία και η Κιβέλη είναι εισαγόμενη πλέον, και αυτή από τη Μικρά Ασία, και είναι και ψιλοάγρια θεότητα, δεν είναι τελείως ήρεμη. Και μπροστά υπάρχει ο βωμός του Μήθρα. Ο Μήθρας εδώ είναι μία θεότητα, θα το δούμε παρακάτω, περσική, που ήταν μία από τις πρώτες που εισαχθήκανε και είχε πολύ μεγάλη πέραση και πολύ μεγάλη αγάπη στα στρατεύματα τα ρωμαϊκά. Υπάρχουν άφθονοι ναοί, Ρουμανία, Βουλγαρία. Εδώ υπάρχει, στον Πειραιά βρέθηκε ο βωμός, και στην Ελευσίνα υπάρχει βωμός του Μήθρα. Υπήρχε. Και μάλιστα λένε ότι το 100 μετά Χριστόν ήταν οι περισσότεροι οπαδοί του Μήθρα από τους χριστιανούς, από τους οπαδούς του χριστιανισμού. Στο κύκλο, για να δείτε πώς είναι, στο κύκλο των θυσιών και των εξαγνισμών που κάνανε για την Θεά Μητέρα του Κιβέλη, ήταν τα ταυροβόλια. Τα ταυροβόλια, ένα λεπτό παιδιά, τα ταυροβόλια είναι το εξής. Εσκάβανε στο έδαφος ένα λάκκο εδώ πέρα, έμπαινε ο πιστός από κάτω και από πάνω είχαν μια σκάρα. Υπάρχει τέτοιο ταυροβόλιο στην Ελευσίνα, στο ιερό της Ελευσίνα. Λοιπόν, σφάζανε έναν ταύρο και το αίμα του ζώου που σφαζότανε, έπεφτε μέσα και έλουζε τον πιστό. Αυτό το λούσιμο με το ιερό αίμα, έτσι, μετέβαλε τον πιστό σαν Άγιο, σαν άνθρωπο ημίθεο. Ήτανε μία, αλλά σκεφτείτε τώρα θέαμα, να βγει ο άλλος γεμάτος αίματα και κατάσταση. Ένα άλλο θέμα το οποίο επηρέασε πάρα πολύ την αρνητικά τη θρησκεία είναι οι Ρωμαίοι αυτοκράτορες. Οι Λεβέντες τι κάνανε? Είχανε μία φιλενάδα. Τα πατρεμένη, ξέρω εγώ, αυτοκράτορας είναι, ό,τι ήθελε. Έπιαναν λοιπόν και έβαζαν τη φιλενάδα του ναό της Ήρας στον τάδε ναό. Δηλαδή, εκεί που λατρεύαν στον ναό την Ήρα, δίπλα είχαν και την κόμενα. Κατάλαβες τι γίνεται? Λοιπόν, αυτό γινόταν πάρα πολύ τακτικά και κανένας δεν μπορούσε να μιλήσει, αυτοκράτορας. Εδώ έχουμε στο Μάρκο Αντρή, καθίστε, θα το πούμε τώρα, γιατί θα το πω τώρα. Ο Αντωνίνος, ο οποίος έχτισε ναό ολόκληρο, αυτός έχει μετατραπεί σε χριστιανικό, αλλά είναι ακριβώς ο ναός ο αρχαίος, του αυτοκράτορα Αντωνίνου και της Αυγούστας Φαουστίνας στη Ρώμη. Δηλαδή, τον αυτοκράτορα τον προσκυνάς σαν Θεό. Και λες ρε παιδιά, είναι δυνατό ποτέ ένα θνητό να τον χειροτονήσεις Θεό. Και το καταπληκτικό είναι με τον Αδριανό. Ο Αδριανός υπήρξε ένας άριστος αυτοκράτορας, εκπαίδος και πολύ φιλέλληνας. Πολύ καιρό πέρασε και ήταν η πρωτεύουσα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας η Αθήνα.
Αυτός είχε ένα δεσμό με ένα νεαρό 18, 19, εδώ, τον Αντίνοα. Ο Αντίνοας λοιπόν τι έκανε? Υπήρχε, όταν ο Αδριανός ήταν στην Αίγυπτο, υπήρχε ένας χρησμός, υπήρξε ένας χρησμός ο οποίος έλεγε ο αυτοκράτορας Αδριανός θα πεθάνει σύντομα, εκτός εάν κάποιος ή κάποια πεθάνει για χάρη του από αγάπη. Και πήγε ο Αντίνοος και πνίγηκε στον Νείλο ποταμό. Αποτέλεσμα, του φτιάξε ναό στην Αλεξάνδρεια, του φτιάξε στη Ρώμη και σε πολλές άλλες πόλεις της αυτοκρατορίας και έτσι πηγαίνανε οι πιστοί να προσκυνήσουν τον Αντίνο. Να μην πω καμιά κουβέντα. Λέτε για τον Ανδρέα, τι έκανε ο Ανδρέας? Δεν έκανε τίποτα. Ο Ανδρέας πήρε ένα διαζύγιο και παντρεύτηκε μια πιο νέα κοπέλα, χάρα στο πράγμα. Εάν ήταν όμως αυτοκράτορας και έλεγε και έκανε ένα ναό και να πάω εγώ να προσκυνήσω τη Δήμητρα, όχι ρε παιδιά, όχι. Δεν πάμε. Τον Αντίνο πήγε. Ο Μήθρας λοιπόν. Ο Μήθρας, εδώ τον έχει σαν ένα άγαλμα. Ο μύθος λέει ότι γεννήθηκε από πέτρα, ήταν και δίπλα το ιερό. Είναι μια θεότητα μεταξύ δύο θεοτήτων του Ζωροάστρη, του καλού και του κακού, κάπου στη μέση. Θεωρείται αγαθός, αλλά θα σας εξηγήσω γιατί στέρισε τελικά και δεν προχώρησε η θεότητα αυτή. Και λέμε, όλοι οι Έλληνες λέγανε το εξής στη ρωμαϊκή περίοδο. Χειροτονητός ουδής πόποτε Θεός εγένετο. Δεν το δεχόντουσαν. Είναι δυνατόν. Επίσης παρουσιάστηκε ένα άλλο φαινόμενο στη ρωμαϊκή περίοδο. Η ενωθεϊκή τάση, αυτό εδώ πέρα, που ενώναν δύο θεούς, δηλαδή εις Ζεύς Σάραπης, ήλιος κοσμοκράτορ ανίκητος. Αυτό ήταν απαράδεκτο στην αρχαϊκή περίοδο. Ποιος Σάραπης θα πάει δίπλα στο Δία? Αν είναι δυνατόν. Αυτό είναι ο ξεπεσμός. Λένε ύστερα ηλιοσάραπης, αμέσως. Ίση τύχη, με τη θεά τύχη, η Ίσης, η Αιγυπτιακή. Ζεφ και τους δικούς μας παντρεύανε. Ζεφ Διόνυσος. Καμία σχέση ο Ζεφ με τον Διόνυσο. Ζέφας Κλειπιός. Ο Κλειπιός θα έχει. Αυτά είναι αιτίες, δηλαδή σημάδια που δείχνει την πτώση της θρησκείας. Αυτά τα πράγματα τον 6ο και τον 7ο, τον 6ο και τον 5ο αιώνα ήταν απαράδεκτα. Δεν μπορούσαν να λεχθούν. Τώρα απλώς έχει πέσει και ξεπέσει η θρησκεία. Λοιπόν, γιατί επεκράτησε ο χριστιανισμός και όχι ο μητραϊσμός που ήταν και αυτό ανεπτυγμένο? Αυτό είναι ένα απόσπασμα από το Μαθαίο. Δεύτε προς με πάντες οικοποιώντες και πεφωτισμένοι καγώ αναπάσω ημάς. Άρατε τον ζυγός μου εθιμάς και μάθετε απ' εμού ότι πράω σημεί και ταπεινός η καρδία και ευρύσετε ανάπαυση τες ψυχές ημών. Τέτοιο ήρεμο και πώς να σας το πω, δεν υπάρχει στην αρχαία ελληνική θρησκεία, σε καμία περίπτωση. Να σκεφτείτε, σε καμία δεν υπάρχει. Λοιπόν, γιατί έρχεται ο Ράνσιμαν, ο μεγάλος Βυζαντινολόγος, ο οποίος λέει το εξής. Γιατί προχώρησε ο χριστιανισμός και έμεινε ο μηθραϊσμός πίσω? Καταρχήν, ο μηθραϊσμός ήταν καθαρά ανδρική θρησκεία. Δεν είχε καμία δουλειά η γυναίκα μέσα. Κυρίες μου, αν ήταν ο μηθραϊσμός σήμερα, θα σας στη σπιτάκι σας με καμιά μπουρκα ή κανένα μπατήρι, καμιά μαντήλα και θα περιμένατε το Πασά. Έτσι ήταν. Και το δεύτερο μεγάλο που λέει ο Ράνσιμα ήταν το εξής, ότι επέτρεψε να επεξεργαστούν τη θρησκεία και το δόγμα, όχι να αλλάξει το δόγμα, δεν αλλάζει. Το δόγμα είναι δόγμα, αλλά μπορεί να γίνει επεξεργασία του από την ελληνική φιλοσοφία.
αυτό πώς το λένε, υποχρέωσε πολλούς διανοούμενους, όπως ο Άριος, πάρα πολλούς, ο Αυγουστίνος, πάρα πολλοί διανοούμενοι, ο Πλήμης ο Αλεξανδρέας, να γίνουν χριστιανοί. Ο Πλήμης ο Αλεξανδρέας λέει το εξής: έγινα χριστιανός και αναγεννήθηκα. Δηλαδή ήταν ένα φρέσκο αεράκι, καινούργιες ιδέες, τελείως διαφορετικά, καμία σχέση με το παρελθόν και ξεχασμένα. Αυτά ήθελα να σας πω. Αυτά ήθελα να σας πω για να σας δώσω να καταλάβετε ότι για να γίνει η αλλαγή της θρησκείας και πώς έγινε ανά τους αιώνες, είναι μια διεργασία που δεν είναι της στιγμής. Δεν γίνονται με αλλαγή με διατάγματα προεδρικά ή βασιλικά ή αυτοκρατορικά. Βεβαίως, πάει και χρόνια και δουλεύει το πράγμα. Και να σας φέρω παραδείγματα άπειρα που τα ξέρουμε εμείς οι Έλληνες. 400 χρόνια στους Τούρκους δεν αλλάξανε παρά ελάχιστοι γίνανε Ισλαμιστές. Ελάχιστοι, μετρούν στα δάχτυλα. Σήμερα σου λέει στη Μικρά Ασία πρέπει να υπάρχουν περί τους 15 εκατομμύρια κρυπτοχριστιανοί που δεν τολμούν, παρόλο που δεν τολμούν να το φανερώσουν και παρόλο που αν δηλώσουν οι Ισλαμιστές έχουν τεράστιο ωφέλη. Αυτό οι Τούρκοι επισήμως το παραδέχονται. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο, ψάξτε το στο YouTube, γράψτε κρυπτοφή, ένα πολύ ωραίο που το έχουν γυρίσει οι Τούρκοι. Ένα έργο τουρκικό για με κρυπτοχριστιανούς που λέει την αλήθεια, λέει την πραγματικότητα, λέει ότι αυτοί τραβάνε οι άνθρωποι. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ για το κομμάτι. Έτσι είναι. Τα δημιουργεί έτσι θα το πάρω. Είναι όμως ένα γάιρα του ιστάμενους όρθους Οπωσδήποτε. Βέβαια, αυτό. Το ηθή σημαίνει ότι το καλό. Για εσύ που είσαι Αν το παίξατε ως αναζητώ, αυτό δεν ξέρω, και θα τα συζητούσε. ναι, για μελλοντικά. Για τώρα, για τώρα, λάπτοπ κανονικά δεν κάνω. Δεν τα ξέρεις να δίνεις συμβουλίες. Όχι, δεν έχω κάνει. Θέλω να το επιχείρησα. Αρέσει, δώσε ένα φάμε. Είναι ένα θέμα πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Εμείς τα δύσκολα. Και βέβαια το πολύ σημαντικό είναι αυτό που είπες, δηλαδή για μας που ακούμε, ότι άρχισαν να αμφισβητούν το 12ο, όχι τη θρησκεία. Η θρησκεία είναι μέσα στον άνθρωπο. Ακριβώς, αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Ξέρεις τι λέει Την οποία ο κόσμος σήμερα δεν μπορεί να καταλάβει. Ναι, δεν καταλαβαίνει. Είναι δύσκολο. Ο Κουντ, ο οποίος είναι μεγάλος ψυχολόγος και ψυχίατρος, εφάμιλος του άλλου του μεγάλου